Υπάρχει άλλος από τους επικεφαλείς, κυρία Κουτσούμπα. Λοιπόν, καταρχάς, έχουμε ξανακάνει την ίδια συζήτηση εδώ για το τι ακριβώς είναι τα ρέματα. Χάρηκα πολύ που άκουσα την προηγούμενη κυρία, που φαντάζομαι είναι και κάτοικος της περιοχής, να το λέει ποτάμι. Γιατί μάλλον έχουμε μπερδευτεί λίγο, μιλώντας για ρέματα. Νομίζουμε ότι μιλάμε για τίποτα ανοιχτούς αγωγούς. Δεν είναι ανοιχτή αγωγή τα ρέματα. Τα ρέματα είναι φυσικά αντιπλημμυρικά έργα. Φυσικά αντιπλημμυρικά έργα και κάνουν τη δουλειά τους ως φυσικά αντιπλημμυρικά έργα όταν δεν τα καταστρέφουμε. Και είναι και οικότοποι. Και μάλιστα το συγκεκριμένο και οικότοπος προτεραιότητας. Είναι τελείως λάθος να αντιμετωπίζουμε τα ρέματα ως πρόβλημα. Τα ρέματα δεν είναι πρόβλημα, τα ρέματα είναι η λύση στο πρόβλημα. Ως εκ τούτου, θεωρώ ότι η μελέτη, τουλάχιστον έτσι όπως μεταφέρεται από τη διεύθυνση, ο σκοπός της, που λέει σύμφωνα με τη σχετική μελέτη, σκοπός του έργου είναι να εξασφαλιστεί η δυνατότητα ασφαλούς και αφετέρου περιβαλλοντικά αποδεκτής, τα ανέφερε και ο κύριος Αναγνωστόπουλος, ασφαλής αποχέτευση των οβρίων υδάτων και η αντιπλημμυρική προστασία των περιοχών από τις οποίες το ρέμα πυκνοδάφνης και οι συμβάλλοντες σε αυτό διέρχονται. Λοιπόν, δεν είναι σαν να λέμε ότι θέλουμε κάπως να προστατευτούμε από το ρέμα. Δεν ισχύει αυτό. Πρέπει να προστατεύσουμε το ρέμα για να προστατεύσουμε και τις περιοχές από τις οποίες διέρχεται, γιατί είναι φυσική αντιπλημμυρική προστασία και είναι η πιο καλή αντιπλημμυρική προστασία και έχει, ειδικά για το ρέμα της πυκνοδάφνης και με βάση τα στοιχεία της μελέτης, έχει αποδειχτεί, με βάση το φορτίο των νερών, ότι μόνο μία πλημμύρα του 2013 και μάλιστα σε σημεία στα οποία έχει στενέψει κήτη από μετέπειτα έργα, παρότι έχει υποστεί όλες αυτές τις φθορές που έχει υποστεί και δεν μπορούμε αυτό να το προσπεράσουμε. Λοιπόν, και το δεύτερο, ότι είναι οικότοπος. Ο κύριος Αναγνωστόπουλος απάντησε σε διάφορες αιτιάσεις που είχε η μελέτη του κυρίου Λουπασάκη, την οποία δεν μας είχε βάλει μέσα στο φάκελο, και αυτό κατά τη γνώμη μου είναι λίγο φάουλ, όπως και το ότι δεν μπήκε η απόφαση του Δήμου Αγίου Δημητρίου. Παρ' όλα αυτά, εγώ που είμαι το φυτό της τάξης, την είχα διαβάσει, οπότε κατάλαβα τι έλεγε ο κύριος Αναγνωστόπουλος, αλλά φαντάζομαι ότι πολλοί άλλοι σύμβουλοι δεν την είχαν διαβάσει. Για άλλο λόγο όμως το λέω αυτό. Δεν απάντησε σε άλλες αιτιάσεις για τη μελέτη που πρέπει να απαντηθούν, που είναι ότι η μελέτη δεν θεωρεί ότι υπάρχει οικοσύστημα με παρόχθια βλάστηση ή ορνηθοπανίδα, η οποία είναι σπάνια και πρέπει να προστατευτεί. Το γράφει μέσα σε 3 σημεία. Ότι δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο. Απαντάει η Διεύθυνση Περιβάλλοντος, θα το πω μετά, κύριε Αναγνωστόπουλε, γιατί είπαμε είμαι το φυτό της τάξης. Με τη σειρά όμως, έχει μια δομή ομιλία. Λοιπόν, η ίδια η μελέτη παραδέχεται ότι οι ως τώρα παρεμβάσεις έχουν δημιουργήσει μεγαλύτερα προβλήματα στο ρέμα. Ακόμα, ειδικά αυτές που έγιναν σημειακά. Ένας τσιμεντένιος τείχος κάπου για να προστατεύσει κάποια πρανή, στην πραγματικότητα δημιούργησε πολύ μεγαλύτερα προβλήματα. Και όμως η ίδια η μελέτη, έτσι όπως έχει ανατεθεί, διευθετεί ένα τμήμα του ρέματος μόνο και όχι όλο το ρέμα που ξεκινάει από τις υπόρειες του ημιτού. Και αυτό είναι ούτως ή άλλως ένα ουσιώδες πρόβλημα, στο οποίο δεν έχουμε αναφερθεί μέχρι στιγμής. Υποτίθεται ότι η νομολογία του ΣΤΕ αυτό έλεγε, ότι το ρέμα δεν συζητιέται κομμάτι-κομμάτι, ούτε αντιμετωπίζεται κομμάτι-κομμάτι. Συζητιέται ως ένα ενιαίο σύστημα, αντιπλημμυρικό και οικοσύστημα. Τρίτο πράγμα. Έρχεται ο κ. Αναγνωστόπουλος εδώ και λέει για τις διατάξεις του 4258 του 2014. Ο 4258 του 2014 ήταν ο νόμος της κυβέρνησης Σαμαρά, ο οποίος ήθελε να αναιρέσει όλη την ομολογία του ΣΤΕ για τα ρέματα και να κάνει δωράκια στους καταπατητές και να δώσει στις χωροκάρτες στους καταπατητές και τη δυνατότητα να διευθετούνται και κομμάτια ρεμάτων. Τον είχαμε καταγγείλει όλοι τότε, περιβαλλοντικές οργανώσεις, ο ΣΥΡΙΖΑ, η Ανταρσία, οι πάντες. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα εδώ στο Περιφερειακό Συμβούλιο και αναφερόμαστε στις διατάξεις αυτού του νόμου και λέμε θα τις εφαρμόσουμε. Και εδώ θέλω να ρωτήσω, επειδή δεν έγιναν ερωτήσεις στην εισήγηση, θέλω να ρωτήσω η οριοθέτηση με ποια διαδικασία θα γίνει. Διότι, σύμφωνα και με αυτά που λέει η Διεύθυνση Περιβάλλοντος, και πολύ σωστά το λέει, η οριοθέτηση προηγείται, παλιά γινόταν με πιδέλτα, με βάση αυτό το νόμο μπορεί να γίνει με απόφαση του ΙΠΚ, προηγείται της μελέτης. Προηγείται της μελέτης. Και ρωτάω εγώ, ναι, προηγείται. Η διεύθυνση δεν λέει ότι πρώτα έρχονται, για να μπορέσει να γίνει, μπορεί η μελέτη να γίνεται ταυτόχρονα με την οριοθέτηση. Αυτό εννοεί ο κ. Αναγνωστόπουλος. Όμως, για να μπορέσει να εφαρμοστεί η μελέτη, πρέπει να έχει γίνει η οριοθέτηση.
Από τη στιγμή λοιπόν που δεν έχει γίνει η οριοθέτηση ακόμα, δεν καταλαβαίνω γιατί έχουμε τόση βιασύνη να εγκρίνουμε τη μελέτη και δεν μπορούμε να ζητήσουμε να λάβει υπόψη κάποιες παρατηρήσεις. Πραγματικά δεν το καταλαβαίνω αυτό. Λοιπόν, θα ήθελα να πω όμως κάτι που είναι σημαντικό. Το ρέμα της πικροδάφνης μέχρι στιγμής έχει δείξει ότι αντέχει. Και τα τελευταία χρόνια, ειδικά το 2004, πρωτοανατέθηκε η μελέτη από την Ομαρχία Αττικής, από τότε και μελετιέται το θέμα. Έτσι. Το ζήτημα είναι ότι αυτή τη στιγμή, ως Περιφέρεια Αττικής, έχουμε πάρει την ευθύνη με το έργο των συλλεκτηρίων αγωγών σίγμα 2, σίγμα 3 να κατευθύνουμε στο ρέμα της πικροδάφνης τα νερά του ρέματος τραχώνων. Αφού λοιπόν το κάνουμε αυτό και επιβαρύνουμε το ρέμα, ερχόμαστε και λέμε στη μελέτη μας πάλι ότι το ρέμα θα επιβαρυνθεί και μπορεί να έχει περισσότερα νερά. Αν δεν θα τα έχει από τον ουρανό γενικά και αόριστα και από την κλιματική αλλαγή, καταρχάς θα τα έχει από τις επιλογές που κάνουμε εμείς ως Περιφέρεια. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα και πρέπει να σταματήσει εδώ. Και έχω μια δεύτερη ερώτηση που δεν μας αφήσατε να κάνουμε στην αρχή ερωτήσεις. Για ποιο λόγο το ρέμα τραχώνων δεν παίρνει τα νερά που μέχρι τώρα έπαιρνε και θα διοχετευτούν στην πικροδάφνη? Ποιος είναι ο λόγος? Υπάρχει κάποιος φυσικός λόγος? Για το ρέμα τραχώνων ρέει ακόμα. Υπάρχει κάποιος άλλος λόγος? Πρέπει κάπου να δημιουργηθούν οικόπεδα και να μην τρέχει το ρέμα παρακάτω σε κάτι κτήματα που υπάρχουν εκεί μεγάλα? Ποιος είναι ο λόγος? Και γιατί δεν μπορεί η Περιφέρεια να σταματήσει αυτό το έργο και να κατευθύνει τα νερά του ρέματος τραχώνων στο ρέμα τραχώνων, ούτως ώστε στις πικροδάφνης στο ρέμα να μην δημιουργηθούν επικίνδυνες συνθήκες που είπε ο κ. Αναγνωστόπουλος. Λοιπόν, καλό θα ήταν επίσης διάφορες παρατάξεις να μην λένε ότι νοιάζονται για το ρέμα όταν μέλη τους προωθούσαν την τσιμεντοποίηση. Καλό θα ήταν να θυμηθούμε κάτι που το γράφει μέσα η μελέτη. Λέμε, OK, γλίτωσε το ρέμα από τη τσιμεντοποίηση. Δύο πράγματα να θυμηθούμε. Πρώτον, το ρηματομικό σχέδιο των Δήμων ακόμα περιγράφει το ρέμα ως λεωφόρο και αυτό δεν έχει αλλάξει ακόμη. Και δεύτερον, ότι αυτοί οι άνθρωποι που είναι εκεί πάνω, οι κάτοικοι της περιοχής, κύριε Χαρδαλιά, ήταν αυτοί που πραγματικά έσωσαν το ρέμα. Και όχι παρατάξεις σας. Λοιπόν, μην ερχόμαστε εδώ και κάνουμε μαθήματα στους ανθρώπους που κατοικούν εκεί και που ήταν αυτοί που δώσανε τον αγώνα να σωθεί και να μην γίνει λεωφόρος. Όπως ήταν στο ρημοτομικό που οι δικοί σας δήμαρχοι είχαν ψηφίσει. Λοιπόν, δεν καταλαβαίνω, είπε ο κύριος Αναγνωστόπουλος, μάλλον δεν καταλαβαίνω γιατί στην μελέτη δεν αναφέρεται τίποτα για τις αυθαίρετες κατασκευές. Αναφέρεται μόνο για κάποιες γέφυρες οι οποίες στενεύουν τρομακτικά την Κήτη ούτως ή άλλως. Και όταν λέω αυθαίρετες κατασκευές, δεν εννοώ αναγκαστικά και τις 40 πολυκατοικίες, γιατί καταλαβαίνω ότι μπορεί να υπάρχει ένα κοινωνικό κόστος, θέλει μια μελέτη κλπ. Υπάρχουν κάποια σπίτια φτωχών ανθρώπων, γιατί το περπάτησα πρόσφατα, που θα μπορούσαν κάλλιστα να βρεθεί μια λύση, είναι πάνω στην Κήτη και θα μπορούσε κάλλιστα να βρεθεί μια λύση να μεταφερθούν κάπου αλλού, να βοηθήσουν οι Δήμοι σε αυτό. Αλλά υπάρχουν και κάποια πράγματα, όπως είναι τα 2 γήπεδα μπάσκετ, τα οποία είναι χτισμένα μέσα στο ρέμα. Τα 2 γήπεδα μπάσκετ, δηλαδή, γιατί δεν λέει η μελέτη να καθαιρεθούν? Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Σε εκείνο το σημείο στενεύει η Κήτη υπερβολικά από 2 γήπεδα μπάσκετ, τα οποία θα μπορούσαν να μην υπάρχουν, είναι και μικρά, μπορεί να βρεθεί άλλος χώρος να μεταφερθούν. Η μελέτη μέσα δεν το λέει αυτό το πράγμα. Και αντιθέτως, με τα σειρματοκιβώτια, στην πραγματικότητα πάμε να στενέψουμε την Κήτη. Η μελέτη του κύριου Λουπασάκη, εμένα μου κίνησε το ενδιαφέρον περισσότερο, γιατί έχει πάρα πολλές εναλλακτικές, αντί για σειρματοκιβώτια και τσιμέντο. Με ξύλινους πασάλους, με γεωϊφάσματα, διάφορες εκδοχές, οι οποίες θα διατηρήσουν και το οικοσύστημα. Γιατί το να βάλουμε σειρματοκιβώτια στην Κήτη του ποταμού ή τσιμεντένιους τοίχους, όπως προτείνεται σε πάρα πολλά σημεία, σημαίνει ότι σε εκείνα τα σημεία τα πουλιά δεν θα επιστρέψουν, τα βατράχια δεν θα επιστρέψουν και δεν θα έχουμε πλέον ένα ποτάμι που ρέει. Θα έχουμε έναν ανοιχτό οχετό, καλά περιγράφεται. Και αυτό είναι δικιά μας ευθύνη. Πραγματικά είναι εντυπωσιακό το ρέμα της πικροδάφνης, ακόμα και στη σημερινή κατάσταση. Θεωρώ ότι είναι απαραίτητο. Ναι, τα τελειώνω. Θεωρώ ότι είναι απαραίτητο. Μάλλον θεωρώ ότι ίσως δεν διαβάστηκε πολύ σωστά ο κύριος Αναγνωστόπουλος πρότεινε στο τέλος, το έχει ακόμα εκεί, να ψηφίσουμε θετικά σύμφωνα με τις παρατηρήσεις. Οι παρατηρήσεις της Διεύθυνσης Περιβάλλοντος είναι πολύ σημαντικές κατά τη γνώμη μου. Πρέπει να συμπληρωθούν με τις αυθαίρετες κατασκευές και πρέπει να συμπληρωθούν και με εναλλακτικές λύσεις κλπ. Το γράφει μάλλον. Νομίζω ότι ακριβώς με αυτές τις παρατηρήσεις μπορούμε να απορρίψουμε τη μελέτη. Ακριβώς με αυτές τις παρατηρήσεις. Προχωρώ ένα βήμα πιο πέρα από τον κύριο Αναγνωστόπουλο.
Να γυρίσουμε πίσω τη μελέτη και να πούμε θέλουμε να προσαρμοστεί η μελέτη σε αυτές τις παρατηρήσεις που κάνει η Διεύθυνση Περιβάλλοντος, η οποία έχει 2 σελίδες παρατηρήσεις στο τέλος που δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που λέει μέσα η μελέτη. Με αυτή την έννοια η έγκριση δεν είναι και ακριβώς έγκριση με κλειστά μάτια όπως είναι αυτή που προτείνει εδώ ο κ. Αναγνωστόπουλος. Λοιπόν, και το τελευταίο. Νομίζω ότι είναι πολύ ουσιαστικό αυτό που λέει και ο Δήμος Αγίου Δημητρίου και οι κάτοικοι της περιοχής. Είναι λίγο αυτό που λέμε μας χαρίζουν γάιδαρο και το κοιτάμε στα δόντια. Έρχονται οι άνθρωποι και ζητάνε να γίνει το έργο με πιο φτηνό τρόπο. Με πιο φτηνό τρόπο και πιο περιβαλλοντικά αποδεκτό. Και εμείς λέμε όχι, θέλουμε το ακριβό και θέλουμε τα σειρματοκιβώτια και το τσιμέντο, γιατί έτσι είναι συνηθισμένοι οι εργολάβοι στην Ελλάδα και δεν ξέρουν να δουλεύουν με το ξύλο. Νομίζω ότι σε αυτό το πράγμα λίγο να σοβαρευτούμε. Υπάρχουν άλλες λύσεις, πολύ πιο περιβαλλοντικά εφικτές και πρέπει να τις προωθήσουμε.